ο έρωτας είναι η αναζήτηση του Θεού στο πρόσωπο του άλλου ανθρώπου. Είναι η δυνατότητα δηλαδή μέσα από τον άλλον άνθρωπο να πορευτούμε μαζί για να βρούμε τον Θεό και την νίκη του θανάτου. Κοιτάξτε, στο βάθος υπάρχει ο μεγάλος εχθρός που μας τρώει, ο θάνατος. Και θέλουμε με τη συντροφιά να το ξορκίσουμε. Θέλουμε με τον έρωτα να τον καταργήσουμε τον θάνατο. Αν έρωτας είναι απλώς μία έλξη φυσική, ναι, είναι δώρο του Θεού βέβαια αυτό, αλλά δεν λέει τίποτα αυτό. Ο έρωτας να είναι ο έρωτας του προσώπου. Δηλαδή να γνωρίζω το λόγο ύπαρξης του άλλου άνθρωπου. Ποιος είναι, τι ερωτεύουμε στο κάτω-κάτω. Είναι μία έλξη απλώς ή η γνώση του προσώπου του άλλου και ανακαλύπτω ότι έχει έναν λόγο ζωής ο άλλος άνθρωπος που με ανασταίνει και μπορούμε και μαζί και πορευόμαστε για να βρούμε τον Θεό. Και μέσα από τη συνάντηση με τον άλλον άνθρωπο ασκείται καθημερινά αυτός ο έρωτας, γιατί ξέρετε, όταν θα φύγει αυτή η έλξη τι γίνεται. Αλλά χρειάζεται να βρει έναν λόγο ο άλλος άνθρωπος που στην ουσία είναι ο Θεός μέσα του για να μπορέσει ο άνθρωπος να γίνεται διαρκώς καινούριος. Ξέρετε, στη Θεία Λειτουργία για παράδειγμα, κάνουμε την ίδια λειτουργία αλλά δεν κουραζόμαστε. Κάθε φορά είναι κάτι διαφορετικό. Και στη ζωή του ανθρώπου, αν υπάρχει ο Χριστός ανάμεσα στη σχέση και αν εγώ παλεύω με τον Θεό και αν εγώ είμαι ένας άνθρωπος που αναπτύσσομαι διαρκώς, τα μάτια μου, η θωριά που δίνω στον άνθρωπο τον κάνει διαρκώς πάντα νέο, πάντα καινούργιο, πάντα διαφορετικό. Και τον εμπνέω να γίνει και αυτός έτσι. Αυτός είναι έρωτας. Να μπορέσω να ενεργοποιήσω την ομορφιά που έχει ο άλλος άνθρωπος. Να ενεργοποιήσω τις δυνατότητες που έχει ο άλλος άνθρωπος. Το ίδιο να κάνει και αυτός με μένα. Δηλαδή να ενεργοποιήσει το θησαυρό που έχω μέσα μου, τον Θεό. Και να με εμπνεύσει σε αυτό. Ο έρωτας δηλαδή είναι μια ευλογία του Θεού για να μπορέσει ο ένας να εμπνέει τον άλλο στην αναζήτηση του Θεού, στη νίκη του θανάτου. Έτσι οπότε καταλαβαίνετε ότι είναι κάτι πολύ διαφορετικό. Ούτε ένα ένστικτο είναι, ούτε ένα συναίσθημα, είναι κάτι πιο βαθύ. Όταν βρω αυτό λοιπόν και βρω έναν λόγο ύπαρξης, τότε θέλω θεληματικά να δίνω από το δικό μου χώρο στον άλλο. Δηλαδή να θυσιάζομαι, να κάνω μια περιχώρηση του δικού μου χώρου στον άλλον άνθρωπο. Να στερούν τα δικαιώματά μου για χάρη του άλλου. Αυτό είναι η αγάπη. Είναι η άσκηση της αγάπης. Επομένως θα συμφωνούσα περισσότερο με την έννοια ότι η αγάπη είναι η εξέλιξη του έρωτα. Που τελικά η αγάπη αυτή, η εξέλιξη του έρωτα είναι το πιο ερωτικό γεγονός.